απέναντι και ήθελε να στρίψει να μπει στο Βερόπουλο. Το Mini Cooper, ο νεαρός με το Mini Cooper που έπεσε στη στάση, ερχόταν από πάνω προς τα κάτω με κατεύθυνση στη Θεσσαλονίκη. Ηλικιώδη ταχύτητα σίγουρα, γιατί με την ταχύτητα που ακούστηκε και το φρενάρισμα κτλ. Ήταν σίγουρα δηλαδή ηλικιώδης η ταχύτητα. Ο ηλικιωμένος με το ΣΕΑΤ όμως σίγουρα έχει περάσει το κόκκινο. Ισχυρίζεται τώρα ότι δεν δουλεύαν τα φανάρια. Πριν 20 λεπτά εγώ όταν το πέρασα λειτουργούσε κανονικά και όταν ήρθα εδώ στο περιστατικό ξαναλειτουργούσε κανονικά το φανάρι. Σίγουρα το πέρασε με κόκκινο για να τον αποφύγει ο νεαρός με το Mini Cooper. Πιθανόν να τον είδε απότομα, να τρόμαξε, δεν γνωρίζω. Έφυγε πάνω εδώ στον τοίχο και πήρε ύστερα και τέτοια. Συλληπιτήρια για τον ηλικιωμένο, λυπάμαι για τη μικρή. Διότι η μικρή από ό,τι έμαθα είναι 14 χρονών, ίδια ηλικία με το γιο μου και από ό,τι μου είπαν είναι βαριά λεκάνη και σπουδηλική στήλη. Εύχομαι τα καλύτερα. Γιατί ήταν μάνα και κόρη και μια άλλη κυρία και ο ηλικιωμένος, ο οποίος ήταν επιτόπου εδώ. Ο νεαρός τι έκανε όμως? Ο νεαρός, αφού είχε πιο κάτω, σταμάτησε επιτέλους την εισίδα, βγήκε και ήταν σε κατάσταση αμόκου. Τον πήρα να το καθησυχάσω εγώ στο πεζούν και φώναζε τι μου έκανε, σκότωσα κόσμο, τι μου έκανε. Για τον... Πιθανόν για τον ηλικιωμένο με το ΣΕΑΤ. Πώς ξεκίνησε το περιστατικό, μπήκε κάποιος μπροστά στο ιοταχή του νερού? Εγώ λέω αυτό που είδα όταν ήρθα εδώ σε 10 δευτερόλεπτα, είδα ότι το ΣΕΑΤ ήταν στη μέση του δρόμου με κατεύθυνση να στρέψει εδώ. Ακόμη ήταν και κοιτούσε δηλαδή ο ίδιος. Τώρα τι να σας πω, από εκεί και ύστερα. Περιγράψτε μας λίγο, γιατί εμείς δεν ήμασταν από την αρχή εδώ. Πώς ακριβώς έγινε και συνεδρίασαν τα δύο αμάξια, συγκρούστηκαν τα δύο αμάξια? Δεν συγκρούστηκαν μεταξύ τους. Δεν είχαν επαφή μεταξύ τους. Το ένα αυτοκίνητο, το ασημένιο, πήγαινε για να στρίψει εδώ στο Βερόπουλο και το Mini Cooper με κατεύθυνση από Ρεόκαστρο για Θεσσαλονίκη. Κατέβαινε από ό,τι το άκουσα και εγώ με ηλικιώδη ταχύτητα, αλλά και το ΣΕΑΤ που πέρασε πρέπει να ήταν σίγουρα με κόκκινο. Σχεδόν. Ακολούθησαν στιγμές πανικού, τι έγινε μετά? Απερίγραπτο, τώρα σας το λέω, αναπηχιάζω, δεν θέλω να το κάνω. Ήταν διαμελισμένος ο ηλικιωμένος. Από πάνω ήταν κάτω από τον ηλικιωμένο η μικρή, η οποία κουνούσε μόνο τα χεράκια της και το κεφάλι της.